68. Οι κάτωθοι υπογεγραμμένοι Αχιλλέας, Θωμάς, Ηρακλής, Φανούριος και Φώτης ορκιζόμαστε να μαζέψουμε τα χρήματα ώστε να χάσουμε την παρθενιά μας στην ουρανία. Ποιος ξέρει να μου πει τι θα γίνει αυτές τις μέρες? Ο άνθρωπος στο φεγγάρι. Όλος ο κόσμος θα το δει, εκτός από εμάς στο χωριό, που δεν έχουμε τηλεόραση. Εγώ δεν αντέχω άλλο. 5 φορές τη μέρα την παίζω. Τότε να τα βοηθήσουμε τα παιδιά. Να δούμε επιτέλους πως είναι και αυτή η Άννα Χάουαρντ. Το θέμα είναι η ψήστη της εφρούκτης της σημασία. Πάμε και ο πιλότος, εκείνος Ρονάτος. Σιγάρε, σιγά μην γίνετε κοσμοναύτες. Η επανάσταση δεν έχει λάβει ακόμα χώρα στην χώρα. Κύριε Πατσάκο. Κομμουνισμός τέλος, κύριε Δικητά. Εμπρό, κύριε Δικητά.